Καλησπέρα και από μένα. Είμαι η Πέννη Κοντογιώργου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις αλλαγές που επέρχονται στην νομοθεσία που αφορούν το ηλεκτρονικό εμπόριο. Ο λόγος που θα μιλήσω εγώ πρώτα είναι γιατί έχουμε χωρίσει το σύνολο των αλλαγών μαζί με τη Μίνα Τιζούλοβιτς σε δύο παρουσιάσεις για να μην επαναλαμβανόμαστε. Οπότε ένα πρώτο κομμάτι που θα παρουσιάσω εγώ έχει να κάνει με τις υποχρεώσεις που έχουμε που επέρχονται με την νέα νομοθεσία από την ώρα που θα μπει ο καταναλωτής στο site μας μέχρι και την ώρα που θα ολοκληρώσει την παραγγελία. Από εκεί και μετά θα συνεχίσει με τις αλλαγές που επιφέρει η νομοθεσία η Μίνα στη δική της παρουσίαση. Έτσι λοιπόν μιλάμε για τις αλλαγές στον νόμο, οι αλλαγές στον νόμο για την προστασία του καταναλωτή στο ηλεκτρονικό εμπόριο και πώς αυτό θα επηρεάσει τις ηλεκτρονικές επιχειρήσεις. Αντικείμενο της οδηγίας είναι η προστασία των δικαιωμάτων του καταναλωτή. Πολλοί λένε έτσι στην καθημερινότητα ότι αλλάζει η νομοθεσία του για το ηλεκτρονικό εμπόριο. Υπάρχει προεδρικό διάταγμα για το ηλεκτρονικό εμπόριο, το οποίο δεν αλλάζει. Αυτό που αλλάζει είναι η προστασία, ο νόμος δηλαδή που αφορά την προστασία των δικαιωμάτων του καταναλωτή, που έχει να κάνει με τις εξαποστάσεως συμβάσεις και τις εκτός εμπορικού καταστήματος συμβάσεις. Και συνεπώς αυτές που οι αλλαγές αυτές επηρεάζουν και το ηλεκτρονικό εμπόριο. Επί της ουσίας καταργείται ό,τι η προηγούμενη νομοθετική διάταξη υπήρχε αναφορικά με τις εξαποστάσεως συμβάσεις. Στόχος της οδηγίας είχε παρατηρηθεί ότι ενώ το ηλεκτρονικό εμπόριο βρίσκεται σε μία άνθηση, το ηλεκτρονικό εμπόριο όμως εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν είχε ανθίσει εξίσου. Διαφορετικοί νόμοι, διαφορετικά επίπεδα προστασίας, μπέρδεμα των καταναλωτών. Αυτό το κενό σε γενικές γραμμές έρχεται να έρθει να καλύψει η καινούρια οδηγία, η νομοθεσία και με σκοπό λοιπόν και στόχο ένα υψηλότερο επίπεδο προστασίας για τον καταναλωτή, να ρυθμίσει ένα ενιαίο νομοθετικό πλαίσιο το οποίο θα διέπει ορισμένες πτυχές των συμβάσεων των καταναλωτών με τους εμπόρους, να δημιουργήσει δηλαδή μια ασφάλεια δικαίου, γνωρίζοντας οι καταναλωτές για τα δικαιώματά τους αν αγοράσουν από κάποιο κατάστημα που βρίσκεται σε κάποια άλλη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και εν τέλει να τονωθεί το ηλεκτρονικό εμπόριο μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τώρα, αντικείμενο της σημερινής παρουσίας της δικής μου είναι οι νέοι κανόνες δικαίου που θεσπίζει η οδηγία για την προστασία του καταναλωτή σε εξαποστάσεως συμβάσεις. Το λέω γιατί επειδή όλοι κρατάτε το έγγραφο αυτό, το ΦΕΚ, το οποίο επί της ουσίας είναι η εναρμόνιση της ελληνικής νομοθεσίας με την Ευρωπαϊκή Οδηγία, θα δείτε και κάποιες παραγράφους μέσα που αφορούν τις εκτός καταστήματος συναπτώμενες συμβάσεις. Εδώ όμως αυτά που θα ακούσετε σήμερα αφορούν μόνο τις εξαποστάσεως συμβάσεις, το ηλεκτρονικό εμπόριο. Τι δεν θεωρούνται εξαποστάσεως συμβάσεις και άρα δεν εμπίπτουν σε αυτό εδώ και ούτε και σημερινή παρουσίαση. Οι συμβάσεις οι οποίες η διαπραγμάτευση έγινε στον επαγγελματικό χώρο, η διαπραγμάτευση έγινε στον επαγγελματικό χώρο του εμπόρου. Πάμε σε ένα κατάστημα, βλέπουμε ένα προϊόν που μας ενδιαφέρει, παίρνουμε όλη την πληροφορία που μας αφορά και γυρνάμε μετά στο σπίτι και μπαίνουμε στο ίντερνετ και το αγοράζουμε online. Δεν θεωρείται εξαποστάσεως σύμβαση, διότι όλη η ουσία έχει να κάνει με το πότε εμείς ενημερωθήκαμε, πώς λάβαμε όλες αυτές τις γνώσεις αναφορικά με το προϊόν. Ούτε πάλι και αντίστροφα, ξεκινάω από το σπίτι να κάνω μία εξαποστάσεως επικοινωνία και τελικά την ολοκληρώνω στον επαγγελματικό χώρο του εμπόρου. Δεν θεωρείται εξαποστάσεως συμβάσεις αν θα μπω μέσα σε μια πλατφόρμα να κάνω κράτηση, μια online κράτηση, ούτε αν πάρω τηλέφωνο και κλείσω ένα ραντεβού στο κομμωτήριο. Οι νέοι κανόνες, λοιπόν, το τι είναι αυτό το οποίο αλλάζει με την καινούρια νομοθεσία, έχει να κάνει, έχουμε κάποιες αλλαγές στο κομμάτι της ενημέρωσης του καταναλωτή. Αλλάζει κάτι όσον αφορά τα στάδια ολοκλήρωσης της παραγγελίας, τον τρόπο καταβολής του τιμήματος, στον κίνδυνο απώλειας ή βλάβης, ποιος φέρει τον κίνδυνο της απώλειας ή βλάβης ενός προϊόντος το οποίο έχω αγοράσει μέχρι να μου έρθει. Τι συμβαίνει με τις επιπλέον δαπάνες, τι έχουμε για τη συγκατάθεση του καταναλωτή, κάποια κομμάτια έχει αλλάξει νομοθεσία. Γίνεται μια πρώτη αναφορά, θα έλεγα εγώ, όχι επί τούτου ή επιλέξει, δεν θα δείτε κάτι για το mobile commerce, αλλά γίνεται μια αναφορά όταν έχουμε τεχνικούς περιορισμούς και δεν έχουμε επαρκή εικόνα, όπως είναι ας πούμε μέσω κινητού που δεν βλέπουμε το σύνολο ή πολύ μεγάλο μέρος μιας ιστοσελίδας.
Κανόνες αλλάζουν αναφορικά με την παράδοση, την επαναχώρηση και την επιστροφή των χρημάτων, που αυτά τα τρία τελευταία κυρίως αποτελούν αντικείμενο της παρουσίασης που θα κάνει η Μίνα στη συνέχεια. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε τι είναι αυτό που αλλάζει σε όλους αυτούς τους τομείς που προανέφερα, ξεκινώντας λοιπόν με την ενημέρωση του καταναλωτή. Πρώτη μεγάλη αλλαγή που έχουμε είναι υποχρεωτικά ενημερώνουμε τον καταναλωτή για τη συνολική αξία του προϊόντος πριν ολοκληρώσει την αγορά. Τι θα πει συνολική αξία? Θα πει ότι στην αναγραφόμενη τιμή που θα δούμε θα πρέπει να περιλαμβάνονται υποχρεωτικά το ΦΠΑ ή άλλα τέλη, πρόσθετες οικονομικές επιβαρύνσεις, αν έχουμε έξοδα αποστολής, παράδοση ταχυδρομείου. Δεν αρκεί δηλαδή να πούμε ότι το προϊόν κάνει τόσο και κάπου έχουμε αναφέρει στους όρους χρήσης να υπολογίσει με το δικό του το μυαλό ο καταναλωτής πόσο θα μου κοστίσει, είναι τόσα κιλά να μου το φέρει, είμαστε εκτός Αθηνών. Πρέπει λοιπόν να πάρει μια τελική συνολική τιμή και αν μιλάμε για συμβάσεις αορίστου χρόνου ή συνδρομητικές συμβάσεις, το σύνολο της δαπάνης ανά περίοδο χρέωσης. Εάν πάλι δεν είμαστε σε θέση να υπολογίσουμε επακριβώς αυτό το τελικό κόστος, πρέπει οπωσδήποτε να αναφέρουμε όπου μπορούμε τον τρόπο που θα το υπολογίζουμε ή εν πάση περιπτώσει ότι θα υπάρχουν και η ύπαρξη τέτοιων επιβαρύνσεων. Αμέσως πριν την επιβεβαίωση, και όταν λέω επιβεβαίωση, πριν πατήσουμε το κουμπί που λέει order παραγγελία, θα πρέπει επίσης να ενημερώσουμε τον καταναλωτή για τα κύρια χαρακτηριστικά των αγαθών που αγοράζει, για τη συνολική τιμή, αυτό που μόλις προείπαμε, για την ελάχιστη διάρκεια της σύμβασης και τις υποχρεώσεις του καταναλωτή, όπου αυτό την χάνει εφαρμογής, και τυχόν περιορισμούς παράδοσης και ποια είναι τα μέσα πληρωμής. Και αν υπάρχουν επιπλέον κόστη, τα οποία θα δούμε λίγο παρακάτω, αν υπάρχει επιπλέον δαπάνη, θα πρέπει να ενημερώσουμε τον καταναλωτή σε αυτό το στάδιο και να έχουμε και τη συγκατάθεσή του. Στάδιο ολοκλήρωσης της αγοράς. Πρέπει να αλλάξουμε κάτι στη διαδικασία μας. Πρέπει να κάνουμε σαφές στον καταναλωτή ότι την ώρα που θα πατήσει το κουμπί που λέει παραγγελία, αμέσως αυτή η δήλωσή του σημαίνει ότι αναλαμβάνω την υποχρέωση να πληρώσω. Και θα πρέπει να το καταστήσουμε τόσο σαφές όσο θεωρώ ότι λέει αυτή η νομοθεσία. Θα πρέπει δηλαδή στο κουμπί να υπάρχει μία ένδειξη επάνω που θα λέει παραγγελία με υποχρέωση πληρωμής ή εν πάση περιπτώσει κάποια άλλη αντίστοιχη ένδειξη. Η ουσία είναι ότι πρέπει να ενημερώσουμε με κάθε τρόπο ότι ο καταναλωτής σε αυτό το στάδιο καταλαβαίνει ότι δεσμεύεται και ότι έχει την υποχρέωση να πληρώσει. Καταβολή του τιμήματος. Εδώ πολλές φορές έχω έτσι λάβει την αντίδραση δεν το ήξερα ότι αυτό ίσχυε πριν. Βάση περιπτώσει λέμε εδώ πέρα ότι δεν απαγορεύεται, άλλως επιτρέπεται πια να λαμβάνει η ηλεκτρονική επιχείρηση το σύνολο του τιμήματος πριν παραδώσει το προϊόν. Και όλα αυτά έχουν να κάνουν, ερχόμαστε δηλαδή στις γενικές διατάξεις του αστικού δικαίου περιπώλησης. Και όλο αυτό γιατί αλλάζει η μετάθεση του κινδύνου. Ενώ πριν, θα το πω πολύ σε γενικές γραμμές, θα μιλήσει η Μίνα περισσότερο, ότι υποτίθεται πριν δεν παίρναμε το τίμημα, αλλά είχε άμεσα την ευθύνη της απώλειας ή της βλάβης ο καταναλωτής. Τώρα η μετάθεση του κινδύνου, δηλαδή ο καταναλωτής θα αποκτήσει την ευθύνη για την απώλεια ή τη βλάβη πολύ μετά, όπως θα δούμε λίγο παρακάτω, από τότε που θα αποκτήσει τη φυσική κατοχή των προϊόντων. Πράγματι, λοιπόν, η μετάθεση του κινδύνου, αυτό που λέω, ο καταναλωτής προστατεύεται από κάθε κίνδυνο, απώλεια, βλάβη των αγαθών μέχρι την απόκτηση της φυσικής κατοχής των αγαθών και την αποκτά όταν ο ίδιος ή κάποιος τρίτος, όχι όμως ο μεταφορέας, κάποιος τρίτος που έχει υποδείξει στις σημειώσεις που θα πρέπει να του έχουμε δώσει το δικαίωμα να βάλει κατά την παραγγελία του, ότι κάποιος τρίτος μπορεί να παραλάβει για αυτόν τα αγαθά του. Εξαίρεση για τη μετάθεση του κινδύνου είναι αν ο καταναλωτής επιλέξει ένα δικό του μεταφορέα, άλλον δηλαδή από αυτόν που έχει η επιχείρηση. Οπότε εκεί δεν ισχύουν αυτές οι αλλαγές που έρχονται για τη μετάθεση του κινδύνου. Επιπλέον δαπάνες και έξοδα. Απαγορεύεται να χρεώνουμε η χρέωση των καταναλωτών με επιπρόσθετη δαπάνη που να υπερβαίνει, λέει, το κόστος χρήσης του ίδιου μέσους πληρωμής από τον έμπορο. Σκεφτείτε εδώ το παράδειγμα της αντικαταβολής. Δεν πρέπει με την καινούργια νομοθεσία, με άλλα λόγια, να αποκομίζουμε κάποιο οικονομικό όφελος από αυτή την παροχή. Να χρεώνουμε δηλαδή κάτι παραπάνω τον καταναλωτή από αυτό που κοστίζει σε εμάς το μέσο πληρωμής. Συγκατάθεση. Θέλουμε τη ρητή συγκατάθεση του καταναλωτή για κάθε πρόσθετη αμοιβή. Θα έχουμε συνηθίσει το μάτι μας να βλέπει μαζί με την αγορά του προϊόντος, για παράδειγμα, ένα pre-ticked box που να λέει ότι δέχομαι και την ασφάλιση του προϊόντος. Αυτό βεβαίως έχει ένα επιπλέον κόστο.
Τώρα θέλουμε τη ρητή συγκατάθεση του καταναλωτή για κάθε πρόσθετη αμοιβή. Άρα λοιπόν δεν υφαρπάζουμε με pre-ticked boxes την συγκατάθεσή του και σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να τον έχουμε ενημερώσει. Διαφορετικά δεν είναι υποχρεωμένος, αν την έχει πληρώσει θα πρέπει να την επιστρέψει, εν πάση περιπτώσει δεν είναι υποχρεωμένος να πληρώσει την πρόσθετη αυτή αμοιβή. Αυτό που ανέφερα λίγο πριν για το mobile commerce. Πριν την ολοκλήρωση παραγγελίας, όταν υπάρχουν τεχνικοί περιορισμοί προβολής των πληροφοριών, δηλαδή κρατάω το κινητό μου και δεν έχω πάρα πολύ χώρο να δω όλες αυτές τις ενημερώσεις που πρέπει να κάνουμε βάσει της νέας νομοθεσίας, τουλάχιστον θα πρέπει να φροντίσουμε αυτές τις προσυμβατικές ενημερώσεις, πληροφορίες, να τις περάσουμε στον καταναλωτή, όπου είναι οι εξής, είναι τα βασικά χαρακτηριστικά του προϊόντος, τα χαρακτηριστικά δηλαδή αυτά που θα βλέπαμε αν πηγαίναμε στο ίδιο το φυσικό κατάστημα, την ταυτότητα του προμηθευτή, την πλήρη επωνυμία της επιχείρησής μας δηλαδή, συνολική τιμή, δικαίωμα υπαναχώρησης, διάρκεια της σύμβασης και καταγγέλια αν μιλάμε για συμβάσεις οι οποίες είναι ορίστου χρόνου. Σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να φροντίσουμε να βάλουμε ένα link, ώστε να μπορεί ο καταναλωτής, πατώντας αυτό το link, να πάει σε κάποια άλλη σελίδα που θα έχει περισσότερο χώρο, ώστε να δει το σύνολο των πληροφοριών και των ενημερώσεων. Η παράδοση είναι ένα αντικείμενο συμφωνίας των εταιριών. Ποιος είναι ο χρόνος παράδοσης? Ελήψη αυτού εντός 30 ημερών με την νομοθεσία αυτή. Τώρα, αν ο καταναλωτής, αλλά εδώ λίγο δεν θέλω να πω περισσότερα, αν δεν παραδώσει τα προϊόντα μέσα στο χρόνο που έχει δεσμευτεί, θα πρέπει να του δώσει ο καταναλωτής έναν εύλογο χρόνο, εκτός βέβαια και αν αυτό δεν γίνεται. Παράδειγμα, αν πρέπει να του παραδώσει έναν υφικό, δεν έχει σημασία να του δώσει και άλλη προθεσμία, έπρεπε να του παραδώσει κάποια συγκεκριμένη ημερομηνία. Και έτσι η μη παράδοση συνεπάγεται καταγγελία. Για την υπαναχώρηση και την επιστροφή χρημάτων θα μιλήσει η Μίνα στη δική της παρουσίαση. Η καινούργια νομοθεσία έχει κάποιες άλλες γενικές υποχρεώσεις, όπου θα πρέπει, που είναι οι εξής, να έχουμε μία άμεση και συνεχή πρόσβαση σε αυτές τις πληροφορίες που βλέπουμε εδώ. Ποιοι είμαστε, δηλαδή τα πλήρη στοιχεία της δικής μας επιχείρησης, τη διεύθυνσή μας, το τηλέφωνο, το fax, το email, στοιχεία που να επιτρέπουν δηλαδή την άμεση και ταχεία επαφή μαζί μας και τον αριθμό εγγραφής στο εμπορικό μητρό που πρέπει να έχουμε όλοι. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι θα πρέπει να στέλνουμε πάντοτε στον πελάτη μας το αποδεικτικό, στον καταναλωτή, το αποδεικτικό κατάρτισης της σύμβασης, το αργότερο μέχρι την παράδοση των υλικών, και αυτό θα πρέπει να είναι πάντοτε σε ένα σταθερό μέσο. Κάτι σταθερό μέσο δηλαδή να είναι οτιδήποτε επιτρέπει να κάνω αναπαραγωγή αυτών των οποίων γράφονται ανά πάσα στιγμή και να μην μπορώ να είναι και ακριβής η αναπαραγωγή, να μην μπορούν να αλλοιωθούν. Και επίσης πρέπει το σύνολο των πληροφοριών του άρθρου 3β παράγραφος 1 που θα δείτε εδώ να είναι πάντοτε σε μια διαρκή επαφή με τον καταναλωτή να τα βλέπει. Αυτές λοιπόν είναι σε γενικές γραμμές οι αλλαγές οι οποίες έχουν επέλθει με την νομοθεσία και βρίσκονται στη σφαίρα της δικής μου παρουσίασης, γιατί υπάρχουν και πολλές άλλες για τις οποίες θα μιλήσει και η Μίνα παρακάτω. Και συνεπώς με βάση αυτά που είπαμε αλλά και αυτά που θα ακούσετε σήμερα, οι επόμενες κινήσεις, αλλαγή των όρων χρήσης. Μην ξεχνάμε ότι οι όροι χρήσης είναι η σύμβασή μας με τον πελάτη, είναι η μόνη μας ευκαιρία να πούμε αυτά που έχουμε στην εμπορική μας πολιτική και υπό το πρίσμα του νόμου μέσα από τους όρους χρήσης. Οι όροι χρήσης λοιπόν θα πρέπει να συμμορφωθούν και αυτοί με τη νέα νομοθεσία. Άρα λοιπόν θα πρέπει να ξανατρέξουμε όλοι λίγο σε αυτούς τους όρους χρήσης και βεβαίως για άλλη μια φορά εγώ το λέω ότι οι όροι χρήσης δεν είναι ένα copy-paste to do. Είναι η δική σας εμπορική πολιτική, η οποία σαφώς και είναι διαφορετική από την εμπορική πολιτική κάποιου άλλου. Θα πρέπει να προσαρμόσουμε την ιστοσελίδα. Θυμηθείτε αυτό που λίγο πριν είπα για το ηλεκτρονικό εμπόριο, για το mobile. Να πρέπει να προσθέσουμε και να παραθέσουμε κάποια link, ώστε να δίνουμε πάντοτε την πρόσβαση στον καταναλωτή να έχει πρόσβαση στις πληροφορίες. Θα πρέπει να προσαρμόσουμε τη διαδικασία ολοκλήρωσης της αγοράς. Βασικό, όπως είπαμε πριν, να βάλουμε στο κουμπί order επάνω κάποια ένδειξη που να λέει υποχρέωση για πληρωμή. Θα πρέπει να προσαρμόσουμε το σύστημα πληρωμών. Αυτό θα το καταλάβετε περισσότερο μετά την παρουσίαση της Μίνας, που έχει να κάνει κυρίως με τις επιστροφές των χρημάτων σε περίπτωση υπαναχώρησης. Θα προσαρμόσουμε τις αποθήκες μας και γενικώς να έρθουμε σε μια συνεργασία με τους μεταφορείς για να επανεξετάσουμε λίγο το θέμα των συνεργασιών με βάση αυτά που είπαμε και αυτά που θα ακούσετε και στη συνέχεια. Τώρα, εδώ έχω βάλει ένα ενδεικτικό περιεχόμενο των όρων χρήσης, διότι η νέα νομοθεσία έρχεται να βάλει, θα έλεγα, περισσότερες υποχρεώσεις ενημέρωσης από την νομοθεσία πριν. Σας το δίνω ενδεικτικά γιατί είμαι σίγουρη ότι
κάποιοι τουλάχιστον, κάποιες επιχειρήσεις, μπορεί να μην αναφέρομαι σε κάποιους από εσάς, αλλά δεν είμαι τόσο σίγουρη ότι ξέρουν τι ίσχυε πριν ώστε να καταλάβουν το σύνολο των αλλαγών. Ένα ενδεικτικό λοιπόν περιεχόμενο των όρων χρήσης είναι αυτά τα οποία βλέπετε, που είναι τα κύρια χαρακτηριστικά των αγαθών, την ταυτότητά σας, γεωγραφική διεύθυνση, τηλέφωνο, φάξ για να σας βρίσκουν οι καταναλωτές, όπως το είπα και πριν. Ποιες είναι οι διευθετήσεις πληρωμής σας, η παράδοση, προθεσμίες που αναλαμβάνετε να παραδώσετε, πολιτική αντιμετώπισης παραπώνων, τι γίνεται σε περίπτωση ελαττωματικών προϊόντων, επιστροφών κτλ. Υπενθύμηση για το ποια είναι τα δικά σας δικαιώματα και υποχρεώσεις όσον αφορά τη σύμβαση πώλησης, γιατί παραμένει μια σύμβαση πώλησης άσχετα αν είναι με μέσα εξ αποστάσεως, με ηλεκτρονικά μέσα. Ποια είναι δηλαδή η ευθύνη σας όταν δεν έχει το προϊόν συνομολογημένες ιδιότητες, αυτές τις οποίες περιγράψατε ότι έχει ενώ δεν τις έχει. Το δικαίωμα υπαναχώρησης, προθεσμίες. Ποιες είναι τις περιπτώσεις που ο καταναλωτής θα επιβαρυνθεί με κόστος επιστροφής σε περίπτωση παναχώρησης, θα τα ακούσουμε όμως και στη συνέχεια. Ένα καινούριο κομμάτι που εισάγει νέα νομοθεσία είναι αν οι επιχειρήσεις έχουν κάποια πολιτική εξυπηρέτηση στο customer care μετά την πώληση και αν ναι, πρέπει να τη γράψουμε και ποια είναι αυτή. Κώδικες συμπεριφοράς και πώς θα έχουν πρόσβαση σε αυτούς οι καταναλωτές. Κλείνοντας λοιπόν, θα ήθελα από τη δική μου παρουσίαση και με τις αλλαγές αυτές του νόμου να θυμάστε κάποια πράγματα, έτσι σαν συνοψίζοντας λοιπόν θα έλεγα. Συνολικό κόστος πριν την ολοκλήρωση της παραγγελίας, ενημέρωση του καταναλωτή, να του το κάνουμε σαφές ότι θα δεσμευτεί αν πατήσει το κουμπί παραγγελία με την υποχρέωση να πληρώσει και προσαρμόζουμε λοιπόν και τα στάδια της ολοκλήρωσης παραγγελίας και κατά αυτόν τον τρόπο. Θα πρέπει να ενημερώσουμε για τα κύρια χαρακτηριστικά του προϊόντος, τη διάρκεια της σύμβασης, περιορισμούς παράδοσης και τα μέσα πληρωμής πριν την ολοκλήρωση της παραγγελίας. Να ενημερώσουμε για τα επιπλέον κόστη και τις δαπάνες πριν την ολοκλήρωση της παραγγελίας και να λάβουμε τη συγκατάθεση του καταναλωτή. Επίσης, θα πρέπει να ξέρουμε ότι εάν δεν ενημερώσουμε για όλες τις πρόσθετες επιβαρύνσεις, το ανέφερα και πριν, ο καταναλωτής απλά δεν τις πληρώνει. Εάν παραλείψουμε να τον ενημερώσουμε για την υποχρέωση της πληρωμής, ξεχάσουμε να βάλουμε στο κουμπί επάνω παραγγελία με υποχρέωση, πατάμε και εδώ έχουμε δήλωση με υποχρέωση για πληρωμή, δεν δεσμεύεται ο καταναλωτής από την παραγγελία, είναι άκυρη δηλαδή υπέρ του καταναλωτή. Εάν δεν τηρήσουμε όλες αυτές τις υποχρεώσεις που αναφέρονται στο άρθρο 3β στην παράγραφο 1, η σύμβαση είναι άκυρη υπέρ του καταναλωτή. Η ενημέρωση θα πρέπει να είναι σε γλώσσα απλή και κατανοητή. Λαμβάνουμε υπόψη το μέσο όρο των καταναλωτών μας, το προφίλ τους, την ηλικία τους, το στυλ τους, το ύφος, ώστε να έχουμε και σε μια ανάλογη γλώσσα για να θεωρήσουμε ότι ανάλογα με την περίπτωση είναι κατανοητή η όρη χρήσης και θα πρέπει πάντοτε σε αυτούς να έχει πρόσβαση ο καταναλωτής. Αν δεν στείλουμε αυτή την επιβεβαίωση ότι έχει συναυθεί η σύμβαση και με όλες τις πληροφορίες που αναφέραμε προηγουμένως, η σύμβαση και πάλι είναι άκυρη υπέρ του καταναλωτή. Τελειώνοντας, θέλω να πω όσον αφορά τη συγκεκριμένη αυτή παρουσίαση και τα όσα ακούσατε από μένα σήμερα, ότι δεν είναι αυτή η νομοθεσία και αυτά που είπα εγώ σήμερα και η συγκεκριμένη παρουσίαση δεν αποτελεί το σύνολο των υποχρεώσεων που έχετε ως ηλεκτρονικοί επιχειρηματίες. Και ούτε το σύνολο αλλά αποτελεί ένα μέρος το οποίο επιφέρει μόνο αυτή η οδηγία. Σαφώς υπάρχουν ως επιχειρηματίες που είστε πολλές άλλες νομοθεσίες που σας αφορούν και πολλές άλλες υποχρεώσεις και δικαιώματα που απορρέουν και από ειδικότερες νομοθεσίες. Η συγκεκριμένη αυτή παρουσίαση, όπως τα βλέπετε εδώ πέρα, περιγράφει μόνο τις αλλαγές που έχει έρθει, γιατί το θέμα της σημερινής έκτακτης ημερίδας είναι οι αλλαγές που έχουν έρθει από την νομοθεσία, οπότε δεν θα ήθελα να πιστέψει κανείς ότι αυτό είναι το σύνολο των δικαιωμάτων, μόνο δηλαδή που έχει ο καταναλωτής. Αυτά είναι που προέρχονται από τις αλλαγές μόνο της νομοθεσίας και παρουσιάζει μέρος μόνο των αλλαγών του νόμου, διότι τα υπόλοιπα θα τα ακούσουμε από την παρουσίαση της Μίνας. Καλή επιτυχία, εύχομαι. Ευχαριστούμε πολύ, Πέννη. Η πιο ουσία θα είναι μετά στις ερωτήσεις, είμαι σίγουρος, έτσι, γιατί τώρα ήδη έχουν δημιουργηθεί πολλές. Πάρα πολλές. Οπότε μην αγχώνεστε. Δεν θα ήταν, άμα σας πηγαίναν αναλυτικά και αργά και με παραδείγματα για την κάθε αλλαγή, θα ξοδεύαμε 5 ώρες.
τραβήξτε τη γνώση και τις παίρνεις και τις μήνας και μετά στις ερωτήσεις πυροβολήστε και θα σας απαντήσουν σε πολλά πράγματα. Λοιπόν, Μίνα, η σειρά σου και έχεις εσύ ψήρα, νομίζω. Ναι, ακούγομαι. Λοιπόν, καλησπέρα. Είμαι η Μίνα Ιζούλοβιτς. Βασικά πάρτε καταρχήν μια ανάσα, γιατί όντως είναι πολλά αυτά που σας βομβαρδίζουμε και η Πέννη και εγώ, γιατί έρχονται πολλές αλλαγές. Πριν ξεκινήσω όμως, θέλω να κρατήσετε δύο πολύ σημαντικές, πολύ θετικά μηνύματα που πρέπει να βγουν από αυτή την ημερίδα. Το πρώτο είναι ότι αυτή η οδηγία ισχύει σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Που σημαίνει ότι όλα αυτά που περιγράφουμε τώρα θα ισχύσουν σε 27 χώρες. Που σημαίνει ότι αυτό εσάς, σαν εταιρείες, σας δίνει μια δύναμη και μια γνώση και μια ασφάλεια δικαίου, ότι αν αρχίσετε σιγά σιγά να σκέφτεστε να φύγετε από την Ελλάδα και να πάτε και στις υπόλοιπες αυτές χώρες, έχετε γνώση του τι συμβαίνει εκεί με τους καταναλωτές. Δεν σημαίνει ότι δεν ισχύουν και άλλα πράγματα στις χώρες αυτές, όμως ξεκινάμε και αποκτούμε μια ενιαία αγορά που μας δίνει και εμάς τις εταιρείες δηλαδή δύναμη, όχι μόνο στους καταναλωτές, αλλά και σε εμάς, τη δύναμη της γνώσης. Και όποιος είναι ενημερωμένος έχει και την προτεραιότητα. Και σας το λέω γι' αυτό και αποφασίστηκε από τον Γκρέκα να γίνει αυτή η συνάντηση τόσο σύντομα και γρήγορα, προκειμένου να ενημερωθείτε και να αποκτήσετε δύναμη. Αυτό είναι το πρώτο που θέλω να κρατήσετε. Το δεύτερο επίσης που θέλω να κρατήσετε είναι ότι αυτή η οδηγία, σε αντίθεση με τον προηγούμενο νόμο που ίσχυε για τις εξαποστάσεως συμβάσεις, είναι πάρα πολύ αναλυτική. Γι' αυτό και αναγκαζόμαστε να σας βομβαρδίσουμε. Αυτό το πράγμα έχει και τα καλά του, έχει και τα κακά του. Το καλό του είναι ότι δημιουργεί κάποιες ενιαίες προϋποθέσεις για όλους. Δηλαδή αυτό που διαβάζετε εδώ και που σας λέμε εμείς τώρα, θα ισχύσει και για την Amazon, θα ισχύσει και για το eBay, θα ισχύσει και για το μικρό συνοικιακό μαγαζάκι, θα ισχύσει για όλους. Που σημαίνει λοιπόν ότι θα έχουμε μια εναρμόνιση, μια ευθυγράμμιση. Θα αρχίσουν να υπάρχουν best practices, τα οποία θα μπορούμε και εμείς να τα δούμε σταδιακά και από πλευράς οργανωτικής και από πλευράς νομικής. Αυτό λοιπόν είναι θετικό. Και επίσης αρχίζουμε και ξέρουμε κάποια πράγματα πώς τα σκέφτεται ο νομοθέτης. Το κακό που έχει αυτή η οδηγία, αν θέλετε τη γνώμη μου, όπως και κάθε νόμος που είναι τρομερά αναλυτικός, όπου αναλύουμε πολύ στα νομικά, αρχίζουμε και έχουμε διφορούμενα πράγματα. Αρχίζουμε και ισχύει και το ένα και το άλλο. Οι καλοί νόμοι είναι οι σύντομοι νόμοι. Αυτό δυστυχώς στις Βρυξέλλες δεν έχει γίνει ακόμα κατανοητό. Θέλουμε 1, 2, 3 πράγματα. Γιατί μετά αρχίζουν και τα παραθυράκια. Και όχι τα παραθυράκια με την έννοια του να αποφύγεις νόμιμες προϋποθέσεις, ότι η ερμηνεία αλλάζει. Δηλαδή, θα πάμε κάποια στιγμή στη Γενική Γραμματεία Καταναλωτή να κάνουμε μια κουβέντα, αλλιώς θα αντιλαμβάνομαι εγώ κάτι, αλλιώς θα αντιλαμβάνεται η Γενική Γραμματεία. Και όχι γιατί υπάρχει τρομερά καλή συνεργασία και διάθεση, γιατί απλά ο νόμος είναι ευρύς και μας δίνει περιθώρια παρερμηνιών. Εσείς αυτό που θέλω να κρατήσετε είναι ότι ενημερωθείτε και προσαρμόσετε τις αλλαγές με βάση τα δικά σας marketing plans, τα δικά σας logistics, το δικό σας τρόπο που εσείς θέλετε να διαχειριστείτε κάποια πράγματα και βρείτε μέσα σε αυτό το νόμο τα εργαλεία που θα σας δώσουν το συγκριτικό πλεονέκτημα για να βγείτε έναντι του ανταγωνισμού σας, ενδεχομένως πιο φθηνοί ή πιο γρήγοροι, ή εκμεταλλευτείτε το. Είναι ένα πολύ καλό εργαλείο αυτό, αρκεί να το διαχειριστείτε σωστά με σωστούς συμβούλους σε όλα τα τμήματά σας. Σας λέω και πάλι marketing, logistics, νομικά και όλα αυτά με μια καλή συνεργασία να σας δώσουν ένα πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα. Λοιπόν, εγώ λοιπόν θα πιάσω το νήμα του νόμου από το σημείο που σταμάτησε η Πέννη, δηλαδή έχουμε ολοκληρώσει τη συναλλαγή και έχουμε κάνει και την παράδοση και φτάνουμε πλέον στην πόρτα του καταναλωτή να παραδώσουμε. Θα επαναλάβω κάποια κομμάτια από αυτά που είπε η Πέννη, γιατί αφορούν πάρα πολύ το κομμάτι της παράδοσης, για να έχει και μια νοηματική σύνδεση με αυτό που συζητάμε. Θέλω κάτι να σημειώσω. Μέχρι τώρα, στο νόμο για τις εξαποστάσεως συμβάσεις, καταναλωτής ήταν και φυσικό, αλλά και νομικό πρόσωπο, εφόσον ήταν τελικός αποδέκτης της υπηρεσίας και ο οποίος ήταν εκτός της επαγγελματικής του ιδιότητας. Δηλαδή, αν μια τράπεζα ήθελε να αγοράσει χαλιά, αν τα αγόραζε offline, τότε ήταν B2B, αν τα αγόραζε online, χάρη σε αυτόν τον ειδικό νόμο των εξαποστάσεων, ήταν B2C, που σημαίνει ότι είχε όλες τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις που είχε ένας καταναλωτής. Αυτό πλέον άλλαξε. Και ευθυγραμμίστηκε και η Ελλάδα σε αυτό που ισχύει σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Καταναλωτής, δηλαδή αυτός ο οποίος έχει όλα αυτά τα ευνοϊκά που συζητάμε εδώ πέρα, είναι μόνο φυσικά πρόσωπα. Που σημαίνει ότι αν εγώ κάνω μια πώληση σε νομικό πρόσωπο, πλέον θεωρείται B2B συναλλαγή. Και άρα υπάρχει flexibility στο τι θα συμφωνήσουμε με τον B2B συναλλασσόμενό μας. Και πού θα τα συμφωνήσουμε όλα αυτά? Στους όρους χρήσης.
Αυτό είναι το συμβόλαιό σας. Αυτό είναι που υπογράφετε με τους πελάτες σας. Και είναι σημαντικό να σας το πω αυτό, γιατί μέχρι τώρα η επαναχώρηση που θα μιλήσουμε αρκετά αναλυτικά και τα θέματα της παράδοσης αφορούσαν όλους τους καταναλωτές και τα νομικά πρόσωπα. Πλέον αφορά μόνο τους καταναλωτές σας που είναι φυσικά πρόσωπα. Και αυτό είναι μια αρκετά σημαντική αλλαγή την οποία πρέπει να τη γνωρίζετε. Αυτό το είπαμε για την πληρωμή. Η παράδοση των προϊόντων, απλά θα το υπενθυμίσω για να το έχετε λίγο στο μυαλό σας, μετατίθεται ο κίνδυνος, δηλαδή αν μεταφέρει κάποιος πιάτα που σπάνε και σπάσουν στη μεταφορά και φτάσουν να παραδοθούν σπασμένα, την ευθύνη την έχω εγώ που τα πούλησα. Γιατί το λέει ο νόμος. Και σου λέει και ρητός μάλιστα πλέον ότι όχι από την ώρα της παράδοσης στο μεταφορέα, το λεγόμενο dispatch που είχαμε μέχρι τώρα, οπότε όλοι ξέραμε ότι από εκείνο το σημείο και μετά φεύγει από εμάς το προϊόν, αλλά από την παράδοση και τη φυσική μεταφορά της κατοχής στον ίδιο τον καταναλώτη ή σε έναν τρίτο που μας έχει υποδείξει. Γιατί προβλέπει και για την περίπτωση δώρου, αν θέλουμε να δώσουμε δώρο. Εδώ όμως μας δίνει και το πρώτο παραθυράκι, ο ίδιος ο νόμος, και σου λέει, αν όμως τον μεταφορέα τον έχει στείλει με δική του εντολή ο ίδιος ο πελάτης, προσέξτε να δείτε, όχι αν έχει επιλέξει το μεταφορέα μέσα από το site μας, αλλά αν του πεις εγώ δεν σου παρέχω μεταφορά, μπορεί κάποιοι να θέλετε να το κάνετε. Δεν σου παρέχω μεταφορά, βρες εσύ το μεταφορέα, πήγαινε και κάνε του ένα αίτημα, πήγαινε παρέλαβε από τα premises της εταιρείας, τότε η μεταφορά τότε δεν φέρει τον κίνδυνο η εταιρεία, το φέρνει ο καταναλωτής. Το ίδιο επίσης συμβαίνει αν ο καταναλωτής του πείτε να έρθει να παραλάβει από την έδρα σας ή από την έδρα κάποιου με τον οποίο συνεργάζεστε το προϊόν. Δηλαδή, αν εσείς κάνετε μια καλή συμφωνία με μια μεταφορική εταιρεία, να έρχονται οι καταναλωτές, να λειτουργεί δηλαδή ως γραφείο παράδοσης δικό σας, μέχρι το να φτάσει στο γραφείο παράδοσης φέρετε εσείς την ευθύνη, αλλά από την ώρα εκείνη και μετά που θα το παραλάβει ο καταναλωτής, φέρει πια ο καταναλωτής. Άρα από την ώρα που το παραλαμβάνει. Μπορεί λοιπόν σε κάποιες εταιρείες που έχουν ευπαθή προϊόντα ή που είναι σημαντικό για αυτές να αποφύγουν τη μετάθεση κινδύνου, γιατί κάποιες άλλες εταιρείες δεν τις νοιάζει, σου λέει εντάξει, εμένα δεν χαλάνε τα πράγματα, φτάνουν σωστά. Κάποιες όμως που τις νοιάζει, ήδη ο νόμος μας δίνει το πρώτο παραθυράκι. Υποχρέωση παράδοσης. Για πρώτη φορά ο νόμος ρυθμίζει συγκεκριμένα τις υποχρεώσεις που έχουμε για την παράδοση. Και ποιες είναι αυτές? Καταρχήν, το μέγιστο που μπορούμε να καθυστερήσουμε σε μια παράδοση online, που έγινε από αγορά online, είναι 30 μέρες. Σας ακούγεται υπερβολικό? 30 μέρες, θα σου πει στο online έχω πεθάνει αν κάνω 30 μέρες να παραδίδω. Παρ' όλα αυτά είναι η πρώτη φορά που ο νόμος βάζει ένα όριο. Το είχε και στην προηγούμενη περίπτωση και στον προηγούμενο νόμο, όμως τώρα το κάνει σαφές. 30 μέρες. Και ακόμα σε οποιοδήποτε προϊόν, δηλαδή ακόμα και ένα custom-made προϊόν, 30 μέρες είναι η παράδοση εφόσον την κάνω online. Τι γίνεται τώρα, αν καθυστερήσω? Και αυτό συνδέεται πολύ με αυτά που σας είπε η Πέννη πριν. Τον έχεις ενημερώσει από πριν πότε θα φτάσει το προϊόν στην πόρτα του. Δηλαδή, του έχεις πει παράδοση σε 3 μέρες. Αυτό είπαμε είναι υποχρεωτικό. Τι γίνεται αν καθυστερήσω 3 μέρες? Πλέον ο νόμος έρχεται και σου λέει συγκεκριμένα. Ο καταναλωτής έχει τα εξής. Πρώτα, σε ενημερώνει και σου δίνει ένα περιθώριο και σου λέει εντάξει, σου δίνω 1-2 μέρες ακόμα. Που ο ίδιος θεωρεί εύλογο. Αυτό το πράγμα, αν μετά όμως εσύ καθυστερήσεις, έχει δικαίωμα να καταγγείλει τη σύμβαση και να σου πει ό,τι έχω πληρώσει, δώσ' το μου πίσω. Τα πάντα, αν καθυστερήσεις. Αν τυχόν όμως σου έχει δηλώσει ότι θέλει να το παραδώσει σε συγκεκριμένη ημερομηνία, γιατί για παράδειγμα έχει αγοράσει από σένα τον ηφικό του, και είναι σημαντικό να το έχει τον ηφικό στις 20 του μηνός που παντρεύεται και όχι στις 21, τότε λοιπόν, αν στο έχει δηλώσει ο καταναλωτής ότι είναι σημαντικό για αυτόν για κάποιο λόγο να το παραδώσει συγκεκριμένη μέρα, τότε, άνευ εύλογης προθεσμίας, δηλαδή δεν χρειάζεται να σου τάξει προθεσμία και να σου πει εντάξει, φέρτο σε 2-3 μέρες, θα μπορεί να καταγγείλει την ημέρα ακριβώς που δεν το παρέδωσες. Άρα έχουμε συγκεκριμένη διαδικασία καταγγελίας. Το οποίο εσείς μπορείτε πάρα πολύ ωραία άριστα να το εκμεταλλευτείτε μέσα από τα customer care departments που έχετε και να το προβάλλετε ως δική σας διαδικασία, η οποία δίνει δυνατότητες στον καταναλωτή και διαμορφώνει μια πάρα πολύ ωραία σχέση εμπιστοσύνης στον καταναλωτή, η οποία στην ουσία προβλέπεται από τον νόμο, αλλά εσείς θα είστε οι πρώτοι που θα το υιοθετήσετε και θα το προβάλλετε ως marketing tool. Και πάμε τώρα στο δικαίωμα επαναχώρησης. Το δικαίωμα επαναχώρησης, πολλοί από εσάς όσοι ήδη το γνωρίζετε, είναι ένα ειδικό δικαίωμα που ισχύει μόνο στις online αγορές. Δεν ισχύει στις offline αγορές. Και ισχύει για μια κατηγορία προϊόντων και υπηρεσιών, δεν ισχύει για όλα. Θα δούμε ποιες είναι οι εξαιρέσεις στη συνέχεια, γιατί δεν εφαρμόζεται παντού.
Όμως είναι η πλειοψηφία των προϊόντων και υπηρεσιών που πολλούνται online. Ο νόμος τώρα δίνει συγκεκριμένες και σαφείς οδηγίες για τον τρόπο με τον οποίο θα πρέπει να ασκείται αυτό το δικαίωμα. Το οποίο είναι πάρα πολύ σοβαρό δικαίωμα της υπαναχώρησης, γιατί έχει να κάνει πάρα πολύ και με τη δική σας αποθήκη, καθώς και με τις δικές σας σχέσεις με τους χρηματοπιστωτικούς οργανισμούς που συνεργάζεστε. Με το e-payment που είπε και ο Παναγιώτης πριν. Γιατί όλο αυτό? Γιατί, για παράδειγμα, αν εσείς δουλεύετε με παρακαταθήκη εμπορευμάτων και όχι με αγορά εμπορευμάτων, δηλαδή να τα αγοράζω και να τα βάζω μέσα στην αποθήκη μου, πρέπει να ξέρεις ότι όταν πουλήσεις κάτι, υπάρχει ένα δικαίωμα επαναχώρησης, το οποίο θα το δούμε τώρα αναλυτικά, που σημαίνει ότι αν στο στείλει όλος πίσω, αρχίζει και αποκτά σιγά-σιγά στόκ. Και σταδιακά αυτό το στόκ θες να αρχίσεις να το σπρώξεις, να φύγει πιο γρήγορα από τα άλλα. Οπότε, αλλάζει το logistics σου, γιατί πρέπει να ξέρεις ότι έχει stock. Αλλάζει το marketing σου, γιατί πρέπει να ξέρεις ότι αυτά είναι τα πρώτα που πρέπει να φεύγουν, εν αντιθέσει με τα άλλα που τα έχεις πίσω. Και έτσι πρέπει να αρχίσεις να προετοιμάζεσαι ήδη από το business plan που κάνεις, να δεις με βάση τις μελέτες που πολύ ωραία ο Γκρέκας σας μοιράζει σε όσους είστε μέλη, τι ποσοστό της 100 αντιστοιχεί στην υπαναχώρηση στο δικό μου προϊόν ή υπηρεσία. Και με βάση αυτό να αρχίσετε να φτιάχνετε τα λεγόμενα πλάνα σας, που λένε και οι φίλοι μου που είναι στο marketing, τα πλάνα. Λοιπόν, άρα, ποια είναι η προθεσμία? Η καινούρια προθεσμία που ισχύει σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, όλη η Ευρώπη έχει το ίδιο σύστημα, είναι 14 ημέρες ημερολογιακές, οι οποίες ξεκινούν από πότε? Ξεκινούν από την επόμενη μέρα, δηλαδή, μου παραδίδεται σήμερα, αρχίζουμε να μετράμε day 1, 16 του μηνός, για την παροχή υπηρεσιών από τη σύναψη της σύμβασης, και θα δούμε υπάρχει ειδική ρύθμιση για τις υπηρεσίες, την οποία θα τη συζητήσουμε λίγο παρακάτω. Τι θα πει σύναψη της σύμβασης? I accept. Μόλις γίνει το I accept, ανεξαρτήτως αν σας έχουν πληρώσει ή όχι, γιατί πάρα πολλοί κόσμος μπερδεύει και σου λέει «Μα δεν με πλήρωσε ακόμα». Έχεις σύμβαση. Απλώς υπάρχει υποχρέωση του άλλου να σε πληρώσει και εσύ να παράσχεις αυτό που έχεις υποσχεθεί ότι θα παράσχεις. Σύμβαση όμως έχει καταρτιστεί. Άρα, σύμβαση υπηρεσιών, υπαναχώρηση από το I accept και προμήθεια αγαθών από την ημέρα που ο καταναλωτής ή τρίτο πρόσωπο διάφορο του μεταφορέα αποκτά τη φυσική κατοχή των πραγμάτων, των αγαθών. Τι θα πει αυτό? Από τη στιγμή που θα μετατεθεί και ο κίνδυνος. Αυτά ταυτίζονται χρονικά. Τρόπος άσκησης της υπαναχώρησης. Πάρα πολύ σημαντικό. Και γιατί είναι πολύ σημαντικό? Γιατί ο νόμος σου λέει ότι αν δεν ακολουθήσεις αυτόν τον τρόπο άσκησης της υπαναχώρησης, τότε η υπαναχώρηση ισχύει για 12 μήνες. Δηλαδή δεν είναι μόνο 14 ημέρες, έχει δυνατότητα να την ασκήσει εντός 12 μηνών. Τι θέλει λοιπόν ο νόμος? Σου λέει, στο παράρτημα Β που θα δείτε πίσω-πίσω στις τελευταίες σελίδες αυτού του νόμου που σας μοιράσαμε, της υπουργικής απόφασης, υπάρχει ένα υπόδειγμα πάνω στο οποίο μέσες άκρες πρέπει να κινηθείτε όλοι στο να φτιάξετε ένα έντυπο υπαναχώρησης και να το έχετε διαθέσιμο στην ιστοσελίδα σας. Αν θέλετε, χρησιμοποιήστε και το ίδιο το υπόδειγμα του νόμου. Ακόμα καλύτερα, αν σας αρέσει και σας ταιριάζει το λεκτικό, χρησιμοποιήστε αυτό, να είστε και 1000% σίγουροι. Ο τρόπος με τον οποίο θα σας το στείλει ο καταναλωτής δεν παίζει ρόλο. Δηλαδή δεν είναι υποχρεωμένος να σας το στείλει ηλεκτρονικά. Μπορεί να θέλει να το εκτυπώσει, να το γράψει, να σας το στείλει με ένα φαξ. Μπορεί να θέλει να σας το στείλει με ταχυδρομική επιστολή. Το θέμα είναι απλά να σας το στείλει. Έτσι. Και το σημαντικό είναι το να σας το στείλει, γιατί πρέπει αυτός φέρει το βάρος του να σας αποδείξει μετά ότι άσκησε το δικαίωμα. Δηλαδή, αν δημιουργηθεί ένα πρόβλημα και αυτός δεν το έχει κάνει με κάποιο τρόπο που εσείς να το έχετε σε σταθερό μέσο, μετά θα πείτε εσείς όχι, δεν το άσκησε ποτέ. Άρα είναι προς το συμφέρον του καταναλωτή να σας το στείλει με έναν τρόπο που να αποδεικνύεται ότι σας το έστειλε. Και είναι δική σας υποχρέωση να του παρέχετε αυτή τη δυνατότητα. Με αυτό το υπόδειγμα που λέμε. Σωστά? Αυτό επίσης που πρέπει να έχετε εφόσον γίνεται αυτοματοποιημένη αποστολή, είναι οπωσδήποτε με αυτοματοποιημένο τρόπο να του στέλνετε επιβεβαίωση παραλαβής. Είναι υποχρεωτικό. Αυτό είναι δική σας υποχρέωση. Δηλαδή, θα φτιάξετε ένα συστηματάκι μέσα σε όλο τον αυτοματισμό που χρησιμοποιείτε, στον οποίο μόλις έρχεται το mail, το ειδικό της υπαναχώρησης, θα το αναγνωρίζει το σύστημά σας και θα του πηγαίνει απάντηση, ελήφθη το μήνυμά σας, γιατί είναι υποχρέωσή σας από τον νόμο. Ποιες είναι οι υποχρεώσεις του προμηθευτή μετά την υπαναχώρηση? Προσέξτε να δείτε, γιατί τελικά το δικαίωμα υπαναχώρησης δεν είναι μόνο 14 ημέρες. Σας είπα ήδη, ξεκινάει από την επόμενη της παραλαβής. Σκεφτείτε ότι έχουν προηγηθεί και 3-4 μέρες από τότε που το στείλατε εσείς. Προσθέτουμε μέρες. Τώρα, τι γίνεται, ποιες είναι οι δικές σας υποχρεώσεις? Εσείς έχετε υποχρέωση να επιστρέψετε κάθε πληρωμή
και τις δαπάνες μεταφοράς που κατέβαλε ο καταναλωτής, να τις επιστρέψετε στον καταναλωτή εντός 14 ημερών από τότε που θα λάβετε την επαναχώρηση, το αίτημα επαναχώρησης. Παρακρατάτε δε το τίμημα, αυτό που γράφω στο τέλος, σε δύο περιπτώσεις. Είτε μέχρι τη λήψη του προϊόντος, είτε μέχρι τη λήψη ενός αποδεικτικού ότι ο καταναλωτής έχει στείλει το προϊόν το οποίο έχει αγοράσει από εσάς. Και φυσικά εδώ πέρα υπάρχει το μεγάλο εύλογο ερώτημα, το οποίο το συζητήσαμε και στην παρουσίαση που έγινε από τη Γενική Γραμματεία Καταναλωτή, στην εκδήλωση που έγινε με την παρουσία και των ανθρώπων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και τι θα γίνει αν κάποιος αγοράσει από μένα ένα προϊόν και μου στείλει μια απόδειξη courier ότι πράγματι έχει στείλει ένα πακέτο πίσω σε μένα. Εγώ ξέρω σίγουρα ότι αυτό το πακέτο περιλαμβάνει μέσα τα προϊόντα που εγώ του έχω στείλει. Αυτό δεν υπάρχει απάντηση προς το παρόν, το τι γίνεται. Δεν υπάρχει απάντηση. Και να σας πω και την αλήθεια, συζητώντας το μετά στους διαδρόμους, η αντίδρασή τους ήταν λίγο ότι αυτό δεν συμβαίνει σε καμία χώρα στον κόσμο. Γιατί να συμβεί σε εσάς. Ναι, αυτό ακριβώς. Πραγματικά, νομίζω και εσείς από την εμπειρία σας έχετε διαπιστώσει ότι δυστυχώς στην Ελλάδα οι καταναλωτές μας είναι αρκετά της πονηριάς. Το έχουμε διαπιστώσει αυτό όλοι και δεν είναι ψέμα αυτό να το λέμε. Όμως, επειδή αυτό ισχύει σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως και το θέμα που θα δούμε σε λίγο και της επιστροφής των χρημάτων, τον τρόπο επιστροφής, δεν μπορούσαν οι Ευρωπαίοι να σκεφτούν ότι υπάρχει περίπτωση κάποιος να κάνει τόση φασαρία στο να στέλνει, ας πούμε, αποδεικτικά χωρίς να υφίσταται. Απ' την άλλη όμως, μπορεί κάποιοι από εσάς που έχετε σημαντική επιστροφή, γιατί ξέρετε δεν είναι όλοι που έχετε επιστροφές και επαναχώρηση μεγάλη, όσοι από εσάς έχετε όμως, μπορεί να επιλέξετε να κάνετε πολύ καλά deals με τους μεταφορείς σας και να του πεις, επειδή εγώ έχω μεγάλα κόστη επιστροφών και επειδή εμένα με κοροϊδεύουν κατά κόρον οι καταναλωτές μου, θα πηγαίνεις εσύ να το παραλαμβάνεις. Και θα χρεώνεστε με το κόστος της μεταφοράς της επιστροφής, το οποίο είναι υποχρέωση του καταναλωτή, όπως θα δούμε στη συνέχεια. Όμως μπορεί να είναι τελικά δική σας επιλογή το να πηγαίνετε εσείς να τα παίρνετε και να ελέγχετε τι έχετε πάρει πίσω. Και αυτό σε συνδυασμό και με την επιστροφή των χρημάτων που θα δούμε σε λίγο, μπορεί τελικά να είναι ένα κλειδί που να λύσει αυτό το πρόβλημά σας. Αν υφίσταται αυτό το πρόβλημα, γιατί δεν λέω ότι υφίσταται σε όλους. Άρα, να θυμάστε, επιστρέφετε τα χρήματα, την πληρωμή που έχετε λάβει, συν τη δαπάνη της μεταφοράς, αλλά για τη στάνταρ μεταφορά σας. Δηλαδή, αν εσείς παρέχετε διάφορες δυνατότητες μεταφοράς, παράδειγμα, θα σας το φέρουμε στάνταρ μεταφορά σε 5 μέρες. Το θέλετε σε 3 μέρες, αυτό έχει άλλο κόστος. Το θέλετε και Σαββατοκύριακο, αυτό έχει άλλο κόστος. Αυτές οι δύο περιπτώσεις δεν θεωρούνται στάνταρ, οπότε εσείς επιστρέφετε το στάνταρ και κρατάτε τη διαφορά στην επιπρόσθετη, ας πούμε, tailor-made μεταφορά που έχει γίνει. Επιστροφή χρημάτων. Εδώ ταιριάζει αυτό που σας είπα λίγο να το σκεφτείτε με τι θα κάνετε με τις εταιρείες courier. Η επιστροφή χρημάτων με βάση τον νόμο πλέον πρέπει να γίνεται με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που εσείς λάβατε τα χρήματα. Εκτός αν ο καταναλωτής δεκτεί να του τα στείλετε κάπως αλλιώς πίσω. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Αν σας έχει πληρώσει με πιστωτική κάρτα, θα πρέπει να τα επιστρέψετε, να κάνετε τις συμφωνίες με τις τράπεζές σας και τους πιστωτικούς φορείς, να τα επιστρέφετε με πιστωτική κάρτα. Αν σας τα έχει δώσει με αντικαταβολή όμως, αν αρνείται να δεχτεί ο καταναλωτής και σου πει ότι εγώ δεν θέλω να σου δώσω κανένα στοιχείο μου, και ξέρετε, οι Έλληνες καταναλωτές το έχουν αυτό. Είμαστε όλοι, μιλάω και εγώ ως καταναλώτρια, δεν είμαστε τόσο έτοιμοι να δώσουμε τα στοιχεία μας σε όλους. Όχι, θέλω να μου το γυρίσεις με αντικαταβολή. Εκεί δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Είσαι υποχρεωμένος από τον νόμο πλέον να του το γυρίσεις με αντικαταβολή. Άρα πρέπει να έχετε υπόψη σας ότι πλέον τους μεταφορείς σας θα τους χρησιμοποιείτε και για να σας εισπράττουν τα λεφτά, αλλά και όπου χρειάζεται να σας τα δίνουν τα λεφτά. Μήπως όμως είναι μια πολύ καλή ευκαιρία αυτό που σας είπα, να κάνετε ένα ωραίο συνολικό deal, κάποιοι από εσάς που έχετε πολλές επιστροφές, και να τους καθίσετε κάτω και να τους πεις, επειδή τώρα γίνεσαι πολύ συνεργάτης μου και σχεδόν σε βάζω και στην τσέπη μου, έλα να κάνουμε ένα ωραίο deal, που να μου πηγαίνεις, να μου φέρνεις χρήματα, να παραλαμβάνεις, να παραδίδεις και τέλος πάντων να μην μου στοιχίζεις και ο κούκος αηδώνει. Μπορεί αυτό να μπορέσει να γίνει. Τώρα, ο καταναλωτής, η μόνη επιβάρυνση που μπορεί να έχει πραγματική είναι το κόστος της επιστροφής. Δηλαδή, αν επιλέξει να επιστρέψει, πρέπει αυτός να πληρώσει το μεταφορέα του. Εκτός αν θέλετε εσείς για δικούς σας λόγους να τον επιβαρυνθείτε εσείς ή για το λόγο που σας ανέφερα πριν. Και εσείς δεν μπορείτε να τον επιβαρύνετε με καμία άλλη δαπάνη επιστροφής. Δεν υπάρχει δηλαδή κάποια άλλη δαπάνη επιστροφής που πρέπει να τον επιβαρύνετε. Δηλαδή, για παράδειγμα, δεν θα επιβαρύνετε ποτέ το courier που εισέπραξε τα χρήματα, αν υπάρχει ένα κόστος 1 ευρώ παράδειγμα για την ίσπραξη.
τέλος αυτό. Ενώ στην περίπτωση που ανέφερε πριν η Πέννη, στην περίπτωση της πληρωμής, το να τα πάρει τα λεφτά και να σας τα φέρει, μπορείτε να τον χρεώσετε το κόστος, ακριβώς το κόστος, χωρίς να βγάλετε κέρδος. Εδώ δεν μπορείτε να του χρεώσετε τίποτα. Αν επιλέξετε εσείς να πάρετε πίσω με δικά σας μέσα. Έτσι, αυτό πρέπει να είναι ξεκάθαρο. Λοιπόν, υποχρεώσεις καταναλωτή. Ο καταναλωτής υποχρεούται να σας τα επιστρέψει εντός 14 ημερών από τότε που σας δήλωσε ότι θα σας τα επιστρέψει. Άρα έχουμε πάει ήδη πόσο? 28. Συν μία που είναι η επόμενη 29, συν άλλη μία που είναι η επόμενη, γιατί δεν μετράει και η μέρα της λήξης, υπολογίστε ένας μήνας περίπου. Τόσο είναι. Όχι, υπολογίστε τόσος είναι η επαναχώρηση. Και μάλιστα η προθεσμία τηρείται αν η αποστολή έγινε μέσα στην προθεσμία. Δηλαδή, αν εγώ τα έστειλα την 28η μέρα, μπορείτε να τα λάβετε την 35η, όμως η επαναχώρηση είναι έγκυρη. Έτσι, δηλαδή πρέπει να υπάρχει η σφραγίδα του ταχυδρομείου ότι εστάλησαν εντός του χρονικού περιθωρίου που έχω. Φυσικά, αν θέλει ο καταναλωτής, θα σας στέλνει και νωρίτερα. Απλά πρέπει το ανώτατο όριο είναι αυτό. Τώρα, η ευθύνη του καταναλωτή για τα προϊόντα. Μέχρι τώρα υπήρχε μια τεράστια συζήτηση στις Βρυξέλλες που λέγαν όλοι οι προμηθευτές, λέγαν, ας πούμε, για το παράδειγμα για τον νηφικό που σας έφερα, ότι εφόσον είναι 14 μέρες επαναχώρηση, πάει μια νύφη, το φοράει, μου το στέλνει πίσω σε 14 μέρες, τέλος, έχει γίνει, ας πούμε. Τι θα κάνουμε? Προβλέψανε λοιπόν τώρα κάτι στον νόμο, το οποίο έχει πάλι και τα καλά του, έχει και τα κακά του. Το καλό του λοιπόν είναι ότι για τυχόν μείωση της αξίας των αγαθών, που είναι αποτέλεσμα της διαχείρισης των αγαθών άλλης πλην εκείνης που είναι αναγκαία για τη διαπίστωση της φύσης των χαρακτηριστικών και της λειτουργίας των αγαθών. Και στα ελληνικά αυτό σημαίνει ότι αν εσείς μου πουλήσετε ένα παπούτσι online, όταν εγώ πάω να το αγοράσω offline, θα το φορέσω, θα το προβάρω, θα το δω, θα κοιταχτώ, θα κάνω, θα σας το στείλω πίσω. Εντάξει, μπορεί να και λίγο σκονίτσα από κάτω, κάτι θα πιάσει ενδεχομένως. Αυτό, αν τυχόν μου το γυρίσει πίσω και έχει λίγο σκόνη από κάτω, είναι στο πλαίσιο του ότι εγώ το δοκίμασα για να δω τη φύση και αν μου κάνει. Αν βέβαια από κάτω έχει λάσπες, είναι φαγωμένο ή οτιδήποτε, αντιλαμβάνεστε ότι πάει περαιτέρω. Θα τα πούμε όλα μέχρι το τέλος και με ρωτάτε. Λοιπόν, προσέχτε όμως πάλι εδώ πέρα. Πιο ωραία. Αυτό ήταν το καλό της ιστορίας. Γιατί για πρώτη φορά προβλέπετε κάτι και λέμε ευτυχώς. Και αυτό πάντα ερμηνεύεται case by case. Γιατί η περίπτωση του παπουτσιού είναι εύκολη. Εδώ έχουμε περιπτώσεις, δεν μπορεί να σας απαντήσει κανείς. Case by case. Δεν υπάρχει απάντηση για όλα. Δεν έρεται το δικαίωμα της επαναχώρησης. Δηλαδή στην ασκεί την επαναχώρηση. Και αν έχει κάνει παραπάνω χρήση. Όμως εσύ, προμηθευτή, έχεις δικαίωμα να του μειώσεις το ποσό. Δηλαδή να του πεις ότι θα υπάρξει αντίστοιχη μείωση του ποσού, μέχρι και να το μηδενίσεις φυσικά. Τώρα, όλα αυτά θα μου πείτε και πώς και τι, θα τα δούμε και στην πορεία. Δηλαδή, καλό είναι σιγά σιγά να προετοιμάζετε τους όρους χρήσης σας, που να βάζετε ανάλογα με το είδος που πουλάτε συγκεκριμένες περιγραφές. Δηλαδή, αν πουλάς παπούτσι, που είναι το εύκολο παράδειγμα, θα του πεις: εγώ θεωρώ ότι μέχρι λίγη σκονίτσα, αν από εκεί και πέρα αρχίσει και έχει παραπάνω χρήση, τέλος, θα σου κρατήσω όλα τα λεφτά. Θα ασκήσει το δικαίωμα επαναχώρηση, θα κρατήσω τα λεφτά και θα σου στείλω πίσω το προϊόν. Δηλαδή, να κάνετε συνομολογημένες τις ιδιότητες. Να συνομολογείτε τι θεωρείτε εσείς ότι εκφεύγει αυτού. Χωρίς φυσικά να γίνεστε καταχρηστικοί, έτσι. Ο σκοπός όμως είναι να δώσουμε ένα πλαίσιο, αναλόγως με το τι πουλάμε, τι συμβαίνει. Δηλαδή, τι θεωρούμε ότι έχει ξεφύγει. Θα τα δούμε στη συνέχεια, θα ολοκληρώσω και μετά θα κάνετε και στην Πέννη και σε μένα ό,τι ερωτήσεις θέλετε. Λοιπόν, τώρα προσέξτε για τις υπηρεσίες. Πολύ σημαντικό. Ειδική ρύθμιση. Για να ξεκινήσει να υπάρχει η δικαίωμα υπαναχώρησης και να υπάρχει η διαδικασία, πρέπει, μάλλον αντιθέτως, για να αρχίσει να ισχύει η υπηρεσία και για να πληρωθείτε εσείς ένα μέρος της υπηρεσίας, ακόμα και αν υπαναχωρήσει ο πελάτης, θα πρέπει να του στείλετε επιπροσθέτως από τη σύμβαση που θα υπογράψει μαζί σας και να ζητήσετε μία δήλωση συγκατάθεσης να ξεκινήσει την παροχή της υπηρεσίας πριν από την περίοδο της επαναχώρησης. Τι εννοούμε? Υπογράφουμε τη σύμβαση. Κανονικά το διάστημα της επαναχώρησης ξεκινάει με το που γίνει το I accept. Μιλάω τώρα για υπηρεσίες, έτσι, παροχή υπηρεσιών. Κατεβάζετε, ας πούμε, ένα application, οτιδήποτε. Και αυτό υπηρεσία είναι. Ο καταναλωτής έχει δικαίωμα εντός 14 ημερών να επαναχωρήσει και να σου πει: δεν θέλω πια την υπηρεσία. Στο μεσοδιάστημα όμως μπορεί να θέλει να αρχίσει να τη χρησιμοποιεί. Έτσι δεν είναι? Για να μπορέσετε εσείς λοιπόν να τον χρεώσετε για το μεσοδιάστημα, δηλαδή όσο τη χρησιμοποίησε μέχρι τη λήξη των 14 ημερών, γιατί μετά επαναχώρησε, έχει το δικαίωμα, θα πρέπει ταυτόχρονα να του στέλνετε και να ζητάτε μία ρητή συγκατάθεσή του
ότι ξεκινάτε να παρέχετε την υπηρεσία κατά το διάστημα της υπαναχώρησης. Αυτό είναι υποχρεωτικό. Αυτοματοποιήστε το. Στείλτε 2 αυτοματοποιημένα μηνύματα. Δεν είναι τίποτα, αλλά θα περιμένετε να πάρετε πίσω συγκατάθεση. Αν δεν πάρετε πίσω συγκατάθεση, όσοι από εσάς παρέχετε υπηρεσία, δεν θα ξεκινάτε. Γιατί διαφορετικά δεν μπορείτε να ζητήσετε το ποσό. Δεν μπορείτε να το ζητήσετε το ποσό. Γιατί τι λέει ο νόμος? Αν ασκήσει την υπαναχώρηση ο καταναλωτής μετά την παροχή της υπηρεσίας, μπορείτε να τον χρεώσετε και να του ζητήσετε ανάλογο τίμημα για την υπηρεσία που του έχετε παράσχει, εφόσον έχετε λάβει τη συγκατάθεση αυτή που σας ανέφερα. Άλλως, δεν μπορείτε να του ζητήσετε τίποτα. Δεν μπορείτε. Θα πάει στη Γενική Γραμματεία Καταναλωτή, θα πάει στο συνήγορο, θα πει: εγώ δεν αναγνωρίζω τίποτα και θα έχει και δίκιο. Ρητή συγκατάθεση. Και αν δεν σας τη δίνει, θα επιμείνετε. Συγκατάθεση και ξεκινάω. Αυτοματοποιημένα συστήματα. Στήστε τα. Λοιπόν, και προσέξτε τώρα και εδώ. Και αυτό είναι επίσης τρίκι. Γιατί ο νόμος τι σου λέει? Ότι θα βρίσκεις, πώς θα βρίσκουμε το τι χρωστάει, ποιο είναι το ανάλογο της υπηρεσίας? Το ανάλογο της υπηρεσίας το βρίσκουμε, σου λέει, ποσοστιαία με το τι του τον χρεώνεις. Ούτως ή άλλως, όπως είπε Πέννη πολύ ωραία στην αρχή, του έχεις πει τι θα τον χρεώσεις και του το έχεις πει και για το σύνολο της σχέσης σου. Όμως, αν ο καταναλωτής πει και κριθεί ότι έχει δίκιο, ότι η υπηρεσία που του παρέχεις εσύ είναι υπέρμετρα χρεωμένη, δηλαδή ότι χρεώνεις πάρα πολύ ακριβά, τότε έχει δικαίωμα να ζητήσει μείωση στο εύλογο κόστος στην ουσία. Δηλαδή, να γίνει ένα benchmarking της αγοράς, ποιος είναι ο μέσος όρος που πωλείται η συγκεκριμένη υπηρεσία και με βάση αυτό να βγει το αντίστοιχο ποσό που πρέπει να σας δώσει. Αυτό το πράγμα για υπηρεσίες, όπως αντιλαμβάνεστε, είναι πάρα πολύ σημαντικά. Γιατί οι υπηρεσίες υπάρχουν, αυτά ισχύουν σε οποιαδήποτε μορφή υπηρεσίας. Είτε μιλάμε για applications, είτε μιλάμε για software, είτε μιλάμε για τηλεπικοινωνίες. Όλες οι υπηρεσίες έχουν αυτό. Πλην αυτών που εξαιρούνται από την επαναχώρηση, που θα τις δούμε στη συνέχεια. Αυτές λοιπόν. Ποιες εξαιρούνται? Σας λέω ενδεικτικά, γιατί ο νόμος έχει μια λίστα. Ποιες εξαιρούνται? Λοιπόν, μια υπηρεσία, εφόσον έχει ήδη πλήρως παρασχεθεί, γιατί υπάρχουν υπηρεσίες που τις παίρνεις για να τις έχεις την επόμενη στιγμή, την επόμενη ώρα, το επόμενο 2ωρο. Εφόσον έχει ζητήσει τη συγκατάθεση για να του την παράσχεις την υπηρεσία πριν από το διάστημα της επαναχώρησης. Δηλαδή, είναι πολύ σημαντικό ακόμα και για αυτούς που παρέχουν υπηρεσίες στιγμιαίες, ωριές, οτιδήποτε, να έχουν αυτοματοποιημένα ότι παίρνω πίσω συγκατάθεση για να ξεκινήσω. Να μην ξεκινάει η παροχή της υπηρεσίας πριν τη συγκατάθεση. Γιατί αυτό, ευλόγως ένας καταναλωτής θα πάει μετά και θα πει: εγώ επαναχωρώ και δεν πληρώνω και τίποτα. Τέλος. Δεν ισχύει στα custom-made προϊόντα. Δηλαδή, αν εγώ, στο παράδειγμα με το χαλί που σας έφερα πριν, πάρω και παραγγείλω μία μοκέτα και του πω: τι θέλω, 2, 1,80, θα μου την κόψεις, θα μου τη ρελιάσεις και θα μου τη στείλεις. Αυτό είναι custom-made προϊόν. Δεν μπορώ να επαναχωρήσω από το custom-made προϊόν. Πάμε μετά με τις γενικές διατάξεις πωλήσεων. Ελαττωματικά προϊόντα, αν υπάρχει προβλήματα κτλ. Δεν ισχύει όμως αυτό. Αγαθά που μπορούν να αλλοιωθούν ή λήγουν σύντομα. Θέμα ερμηνείας. Case by case. Μου έχει τύχει με εταιρεία που συνεργάζομαι να πιάσουμε ένα-ένα τα προϊόντα της για να δούμε αν εμπίπτουν εδώ ή όχι. Και κάναμε ένα assessment εμείς. Είπαμε ότι θεωρούμε ότι αυτό εμπίπτει, θεωρούμε ότι αυτό δεν εμπίπτει. Και το πάμε έτσι. Δεν γίνεται. Αυτά λέει ο νόμος. Τι αλλοιώνεται εύκολα? Νομολογία δεν βρήκαμε. Κάποια στιγμή αυτά θα αρχίσουν να γίνονται βέβαια και θα τα παρακολουθούμε, γιατί κάπου θα βγει μια νομολογία που θα πει αυτό αλλοιώνεται εύκολα, αυτό δεν αλλοιώνεται. Θέλουν παρακολούθηση. Προς το παρόν, ό,τι καταλαβαίνετε, το πάμε case by case, step by step. Σφραγισμένα προϊόντα, που απαντάει στο ερώτημά σας, που δεν είναι κατάλληλα προς επιστροφής για λόγους υγείας ή υγιεινής, εφόσον έχουν αποσφραγιστεί. Αυτή είναι μία περίπτωση. Και υπάρχει και άλλη περίπτωση, σφραγισμένα ηχητικά έγγραφα ή βίντεο ή λογισμικό. Το λεγόμενο off-the-shelf software. Δηλαδή, το software που πάω και αγοράζω εγώ από ένα κατάστημα, το παίρνω, ένα παιχνίδι, ας πούμε, ένα video game για παράδειγμα, το βάζω, το εγκαθιστώ. Αυτά, εφόσον έχουν αποσφραγιστεί, φυσικά δεν μπορούμε να επαναχωρήσουμε. Και στο προηγούμενο παράδειγμα που σας έφερα, εδώ πέρα θεωρητικά θα πρέπει να εμπίπτουν κολόνιες, θα πρέπει να εμπίπτουν κρέμες, δηλαδή πράγματα που. Και ούτως ή άλλως θεωρώ ότι οι κρέμες, πάμε και στο από πάνω, αγαθά που μπορούν να αλλοιωθούν ή λήγουν σύντομα. Είναι συνδυασμός και των δύο. Δηλαδή, μου το ανοίγεις, χάνει τα συστατικά του, αλλοιώνεται και εύκολα, δεν μπορεί να ξαναπουληθεί, τέλος η επαναχώρηση. Συμβάσεις από δημόσιο πληστηριασμό.
Όταν λέμε δημόσιο πληστηριασμό, εδώ πέρα στην οδηγία, το διευκρινίζω αυτό γιατί στην αρχή και εγώ όταν το διάβασα, φούντωσα. Λέω τι γίνεται, δημόσιο πληστηριασμοί, πώς τι, με το κράτος, όχι. Εννοούν τύπου eBay ή τύπου Ricardo, ας πούμε. Δηλαδή, όταν βγαίνεις, ας πούμε, δημόσια και πουλάς με πληστηριασμό. Δηλαδή, λες ποιος δίνει τα περισσότερα για να το πουλήσω. Αυτό εννοούν. Αυτές δεν εμπίπτουν στην επαναχώρηση. Δηλαδή, πουλάς εκεί. Εφόσον είναι πληστηριασμός, προσέξτε, γιατί αν πουλάς με σταθερή τιμή στο eBay, δεν θεωρείται δημόσιος πληστηριασμός. Εκεί είναι πώληση κανονική, όπου πάμε κανονικά στο B2C εδώ. Συμβάσεις μεταφοράς αγαθών, κρατήσεις σε ξενοδοχεία και εκδηλώσεις ψυχαγωγίας. Προσοχή, ο νόμος δεν αναφέρεται σε εκπαιδευτικές εκδηλώσεις, δηλαδή σεμινάρια, συνέδρια και τα σχετικά. Οπότε εκεί θεωρητικά μπορεί να υπάρχει επαναχώρηση. Ψυχαγωγία όμως, δηλαδή αν εγώ κλείσω ας πούμε για να πάω σε μια συναυλία, δεν υπάρχει επαναχώρηση. Εκεί πάμε με τους κανόνες που μας ορίζει ο εκάστοτε παραγωγός. Προμήθεια ψηφιακού περιεχομένου μη παρεχόμενου σε υλικό μέσο. Δηλαδή, αν αυτό πάει περίπου στο Pay TV που λέμε. Όταν δηλαδή εγώ πάω να ζητήσω ένα Pay TV, που αυτό στην ουσία μια εξαποστάσεως σύμβαση είναι εκείνη την ώρα. Εγώ υπόσχομαι εξαποστάσεως θα πληρώσω, αυτό που μου κατεβάζεις εσύ. Αυτό εκεί, εφόσον έχει πάρει τη ρητή μου συγκατάθεση, πάλι και εδώ βάζουμε ρητή συγκατάθεση, εξαιρείται την επαναχώρηση. Και απλά να διευκρινίσω, όσον αφορά τις συμβάσεις από μεταφορά, που τις είδαμε, συμβάσεις μεταφορά αγαθών, το είπα, και κρατήσεις σε ξενοδοχεία. Και ότι εξαιρούνται και οτιδήποτε έχει σχέση και με τα ταξιδιωτικά. Δηλαδή, όταν αγοράσεις εισιτήριο, δεν υπάρχει περιθώριο επαναχώρησης. Όταν αγοράσεις, κάνεις κράτηση σε ξενοδοχείο. Προσέξτε όμως, γιατί υπάρχει περίπτωση να συνδυάζονται κάποιες υπηρεσίες πρόσθετες με όλα αυτά. Δηλαδή, ας πούμε, κάνεις εσύ μια μεταφορά αγαθών και παράλληλα παρέχεις και μια άλλη υπηρεσία, που σε αυτή την υπηρεσία να μπορεί ο αντισυμβαλόμενος να επαναχωρήσει. Έτσι, οπότε όταν έχουμε συνδυασμό υπηρεσιών ή συνδυασμό αγαθών με υπηρεσίες ή και διαφορετικά αγαθά, μπορεί να χρειάζεται η πολιτική μας. Είναι αυτό που σας είπα πριν, ότι με μια εταιρεία πήραμε ένα-ένα τα προϊόντα που πουλούσε για να δούμε αν εξαιρείται ή όχι. Και το πήγαμε case by case. Άλλα μπορούσες να επαναχωρήσεις, αλλά όχι. Άρα θέλει λίγο δουλειά από εσάς και προετοιμασία, προκειμένου να δημιουργήσετε τις αυτοματοποιημένες διαδικασίες που θα σας βοηθήσουν όλα αυτά να τα εντάξετε στη διαχείριση την καθημερινότητά σας. Αυτά. Παίρνει, έλα και πάνω για ό,τι θέλετε σε ερωτήσεις να απαντήσω.